Οι τουρίστες δείχνουν ιδιαίτερη προτίμηση στο ελληνικό κεραμικό και καλύπτουν το μεγαλύτερο ποσοστό του αγοραστικού κοινού. Βρισκόμαστε στο εργαστήρι του Τίμου Χατζηλαγού, Τίμο, πες μας λίγο, από πότε έχεις ξεκινήσει αυτό το επάγγελμα? Επαγγελματικά έχω ξεκινήσει από το 1982. Προηγούμενα από εκεί είχες ασχοληθεί καθόλου με το... Ναι, σε εργαστήρι. Σε εργαστήρι. Πόσα χρόνια πριν? Αν υπολογίσεις και τη σχολή μου, ας πούμε, που δεν ήταν σχολή κεραμικής, από το 1976 πρέπει. Και τι ήταν εκείνο που σε έκανε να ξεκινήσεις αυτό? Ποιο ήταν το κίνητρο δηλαδή για να ασχοληθείς με την κεραμική? Ουσιαστικά το κίνητρο ήταν να φύγω από την Αθήνα. Ζούσες Αθήνα? Ζούσα Αθήνα και ήρθα εδώ. Στο χωριό, ειδικά εδώ στο χωριό, δεν υπήρχε κανένα εργαστήριο. Ο πρώτος που ήρθα ήμουν εγώ. Δύο τα κέντρα ήταν στη Σάμο. Η Σάμος είχε παράδοση με την κεραμική από πολύ παλιά. Το ένα κέντρο ήταν η Μαυρατσέη και το άλλο κέντρο ήταν το Καρλόβαση. Οι Κουμαράδεοι δεν είχαν καμία σχέση με το κεραμικό, ας πούμε. Ούτε ξέρανε το κεραμικό παρά μόνο τις στάμνες, τις γλάστρες. Από πού μαθήτευσες εσύ? Τι επαγγελματικά προβλήματα αντιμετωπίζεις εδώ στον χώρο? Το βασικό επαγγελματικό πρόβλημα που αντιμετωπίζω εγώ και πολύ πιθανόν άλλοι συνάδελφοι είναι σαν επάγγελμα μιλάμε πια, έτσι, είναι το πρόβλημα των πρώτων υλών. Που αν και η Σάμος έχει τεράστιες δυνατότητες πρώτες ύλες, δεν υπάρχει αντίστοιχη μονάδα εργοστασιακή, βιοτεχνική, βιομηχανική που να επεξεργάζεται και να μας δίνει τις πρώτες ύλες. Πυλό, κάποιους τύπους ιαλωμάτων και ορισμένα άλλα υλικά. Πού τις παίρνετε αυτές δηλαδή? Αυτές τις ύλες τις παίρνουμε από την Αθήνα ή Θεσσαλονίκη και Κρήτη ακόμα. Από αντίστοιχες μονάδες που κάνουν βασική εκμετάλλευση, πρώτη εκμετάλλευση του πυλού, των πρώτων υλών.
Εδώ θα μπορούσε να γίνει, δηλαδή, Θα μπορούσε. και υπάρχει το υλικό. Τεράστιες ποσότητες με... Υπάρχει κάποια συγκεκριμένη περιοχή της άμμου που ενδείκνυται για αυτή την μονάδα? Ναι, πολλές. Ανάλογα, και κάθε περιοχή έχει και την ανάλογη ποιότητα και είδος. Και το ανάλογο είδος πρώτης ύλης. Η περιοχή του Καρβούνι, ας πούμε, μέχρι και Πλάτανο, όλη εκείνη η περιοχή είναι πλούσια σε κόκκινο φύλλο, σε άργυλο κόκκινη. Όπως επίσης και η περιοχή των Μαυρατζέων. Είναι οι πρόποδες του Καρβούνι. Η περιοχή των Μήλων, μία περιοχή των Μήλων, έχει μια τεράστια ποσότητα και πολύ καλή ποιότητα. Ποιες προσπάθειες Χρηματοδοτούνται, είτε συλλογικές, είτε μεμονωμένες, ιδιωτικές. Δεν θα έβλεπα μια ιδιωτική μορφή, δεν θα μπορούσε να μας εξυπηρετήσει ποιοτικά. Μια μορφή τέτοια, συναδέλφων, ή ακόμα μια μορφή από το συνεταιριστικό, να έρθει κάποιο τμήμα του συνεταιριστικού εργοστασίου που υπάρχει στην Αθήνα της Αργυλόμαζας, να μεταφέρει κάποιο τμήμα εδώ. Αυτές οι μονάδες επιδοτούνται και προωθούνται από το 1962. Τον αναπτυξιακό νόμο, ας πούμε αυτό. Πόσοι κεραμίστες είστε εδώ στη Σάμμο? 7. Κατανεμημένοι σε περιοχές? Κατανεμημένοι. Στο Σκουμαραδέος 3, εγώ, κάποιος κληρονόμος και κάποιος Μανολαρίδης, στους Μαυρατζέους κάποιος Γιακουμής, στο Κοκάρι κάποιος Πουλαδάκης και στο Καρλόβαση ο Κωστάκης, ο Κοντορούδας και ο Βαφιώτης. Καλύπτεται τις ανάγκες της άμμου και πέρα από τη Σάμμο, δηλαδή η κατανάλωση είναι στη Σάμμο? Είναι στη Σάμμο και πέρα από τη Σάμμο. Το βασικό πρόβλημα εδώ είναι ότι δεν καλύπτουμε την κατανάλωση των εμπορικών καταστημάτων. Διότι τα εμπορικά, τα καταστήματα, τα τουριστικά, αν θέλεις κατά κάποιο τρόπο, δεν τους συμφέρει να δουλεύουν πιθανόν ντόπιο κεραμικό, δικό μας κεραμικό. Από την άποψη ότι δεν βγάζουν το εμπορικό κέρδος που βγάζουν από κάποια κεραμικά τα οποία έρχονται από Αθήνα, από Κρήτη κτλ. Και που τώρα μια ερώτηση που ενδιαφέρει τους μαθητές. Τι θα συμβούλευε σε ένα νέο που θα ήθελε να ξεκινήσει αυτό το επάγγελμα, ας το πούμε, ή την τέχνη της κεραμικής? Ναι. Πώς να την ξεκινήσει, Ναι. αν ήθελε να την ξεκινήσει. Σήμερα στην Ελλάδα υπάρχει η εξής ιδιομορφία, λυπηρό μεν, παρόλη την ανάπτυξη που είχε και έχει η κεραμική και ειδικά η σύγχρονη κεραμική σήμερα, είναι λυπηρό γιατί έχει ανάπτυξη φοβερή, αρκετά υψηλή, δεν υπάρχουν ανάλογες σχολές. Κάποιες υποτυπώδες ταχύρυθμες σχολές, ιδιωτικές και δημόσιες, κυρίως εξαρτώμενες από κάποιους οργανισμούς, ή τον ΟΑΕΔ ή τον ΕΟΜΕΚ. Κάποτε αυτές λειτουργούν, κάποτε δεν λειτουργούν κτλ. Είναι με προγράμματα τα οποία ανακοινώνονται κάθε χρόνο Ανακοινώνονται κάθε χρόνο. και δεν ανακοινώνονται σε ευρεία κλίμακα. Δηλαδή ανακοινώνονται μόνο σε ένα πολύ μικρό περιθώρια. Δεν ενημερώνονται όλοι. Ακριβώς, δεν ενημερώνονται όλοι. Ο ενδεδειγμένος τρόπος μάθησης είναι το εργαστήριο. Και το οποίο προσφέρει και πρακτική αλλά και παράλληλα φυσικά και θεωρητική μάθηση, ανάλογα φυσικά και με τον ιδιοκτήτη και τον τεχνίτη. Να ρωτήσω κάτι, μια και ανέφερες αυτό. Συμφέρει σε έναν κεραμίστα να πάρει έναν ειδίκευτο νέο, να του μάθει βλέπει και να το πληρώνει κιόλας? Ή θα πρέπει ένα διάστημα να μαθητεύσει χωρίς να πληρώνεται, και πόσο περίπου είναι αυτό το διάστημα? Για ένα μέτριο βέβαια. Εδώ καταλαβαίνεις εύκολα ότι δεν τον συμφέρει να τον πάρει και να πληρώνεται. Διότι έχει αφενός πολλές φθορές, αφετέρου δε θα αφιερώσει χρόνο για να το μάθει. Μία βασική λύση που μπορεί να δοθεί σε αυτό το ζήτημα είναι οι επιδοτήσεις και οι επιχορηγήσεις κάποιου υπουργείου, κάποιου οργανισμού που θα καλύψει ουσιαστικά έξοδα της επιχείρησης και το χρόνο που θα χάσει να μάθει. Φαντάζεστε εσύ, η γυναίκα σου και ο αδερφός σου. Υπάρχει πρόβλημα εργασίας και οικογένειας, δηλαδή? Τεράστιο. Τεράστιο. Δεν έχουμε οικογένεια. Μου έχετε αυτό το εργαστήρι και ζωγραφείς εδώ, είσαι ζωγράφος κυρίως, έτσι.
έχεις 2 παιδάκια και από ό,τι μας είπε και εκείνος υπάρχει πρόβλημα δουλειάς και οικογένειας. Εσύ τι γνώμη έχεις? Κοίτα να δεις. Άστε να κάτω. Έλα. Το πρόβλημα είναι ότι όταν έχεις κάποια δουλειά χρειάζεται να αφιερώσεις πολλές ώρες. Μοιραία θα δώσεις όλο τον χρόνο, και τον ελεύθερο και τον άλλον που μπορείς να το χρηματοποιήσεις κάπου αλλού. Μοιραία δεν έχει σπίτι, δηλαδή δεν έχω το περιθώριο εγώ να πάω στο σπίτι να πω ότι θα κάνω έστω ένα φαΐ που είναι απαραίτητο. Τα παιδιά δεν μπορείς να τα μεγαλώσεις. Μπορεί να εντάξει μαζί σου, να είναι δίπλα σου, έτσι έχω αυτή την άνεση, αλλά δεν μπορώ να τα βοηθήσω σε κανένα άλλο τομέα. Η επαρχία βασικό για μας είναι ότι δεν υπάρχουν σταθμοί. Ή αν υπάρχουν είναι σε τέτοια απόσταση, που είναι πρόβλημα να πάμε, δεν υπάρχουν μάλλον μέσα να μεταφερθούν σχολικά με κάποιους νοσοκομεία. Οπότε μοιραία το στο παιδί όλη την ώρα μαζί σου, κουράζεται εκεί, μου κουράζεται και εσύ και κάπου εγκαταλείπεις ορισμένους. Η ιστορία της κεραμικής ξεκινάει από πολλά χρόνια πριν. Ο πυλός είναι ένα απλό υλικό. Είναι άφθονο στη φύση, φθηνό και αρκετά εύκολο να βρεθεί. Η προετοιμασία του πυλού είναι σχετικά εύκολη σε σύγκριση με την επεξεργασία που απαιτούν άλλες πρώτες ύλες. Έτσι, χάρη σε αυτή την ευκολία, ο πρωτόγονος άνθρωπος χρησιμοποίησε τον πυλό για να κατασκευάσει τα πρώτα σκεύη του. Οι χειρισμοί για την κατασκευή με τροχό χρειάζονται τη βοήθεια νερού. Στην αρχή γίνεται το κέντρωμα, το στερέωμα δηλαδή του πυλού, ακριβώς στο κέντρο του δίσκου περιστροφής. Με το χειρισμό του κεντρώματος, η καβούλα του πυλού έγινε ένα κυκλικό οροπέδιο. Στη συνέχεια, ο κεραμίστας χρησιμοποιώντας με δεξιοτεχνία τα δάχτυλά του, διαμορφώνει αυτή την άμορφη μάζα της καβούλας στην επιδιωκόμενη μορφή. Συχνά ο τεχνίτης κρατάει στο δεξί του χέρι μια ξύλινη γλυφίδα, που άλλοι τεχνίτες θεωρούν απαραίτητη και άλλοι όχι. Τέλος, με ένα τεντωμένο σύρμα αποκόβει το πύλινο αντικείμενο από το δίσκο περιστροφής. Κάποιες παραλλαγές παρατηρούνται από τεχνίτη σε τεχνίτη, ανάλογα με την τεχνοτροπία που ακολουθεί.
Τέλειωσα.